Γεια σας, είμαστε η Εφικτόν, το πρώτο EMS Revolution Center στην Ελλάδα, το μεγαλύτερο κατασκευαστή συστημάτων EMS τελευταίας γενιάς στον κόσμο, με παρουσία σε περισσότερες από 50 χώρες και περισσότερα από 450 κέντρα ηλεκτρομηδιέγερσης. Είμαστε οι καλύτεροι, γιατί απλά είμαστε οι κατασκευαστές και πρωτοπόροι στην εφαρμογή της ηλεκτρομηδιέγερσης σε όλους τους τομείς, όπως γυμναστήρια, φυσικοθεραπευτήρια, κέντρα αισθητικής. Και φυσικά, διαμέσου των κέντρων μας, παρέχουμε τις γνώσεις μας και την τεχνολογία μας και στους ιδιώτες, τους ανθρώπους που ενδιαφέρονται για την ανάπτυξη του σώματός τους, την απώλεια βάρους ή την ανακούφιση από διαφόρων κατηγοριών μη παθολογικούς χρόνιους πόνους και προβλήματα, βοηθώντας τους στην επίτευξη του ευζήν και το δικαίωμα στην υγεία και την ευεξία. Απευθυνόμαστε στους επαγγελματίες, σε γυμναστές, φυσικοθεραπευτές, κέντρα αισθητικής, personal trainers για την προώθηση των τρίτης γενιάς συστημάτων EMS και βοηθητικών τεχνολογιών. Απευθυνόμαστε και στους υπόλοιπους ανθρώπους οποιασδήποτε ηλικίας, φύλου, φυσικής κατάστασης, με προβλήματα υγείας που τους εμποδίζουν να γυμναστούν, με παραπανίσια κιλά, με πόνους που τους ακολουθούν για χρόνια, στον αυχένα, την μέση, λουμπάγκο, γόνατα, ανθρώπους που έχουν θέματα καλοήθειας προστάτη, ανθρώπους που θέλουν να διώξουν την ακράτεια, ανθρώπους που δεν έχουν χρόνο ή που θέλουν περισσότερο ελεύθερο χρόνο, ανθρώπους που θέλουν να γυμνάζονται μόνοι τους, ανθρώπους που θέλουν χεμήθεια, ανθρώπους που θέλουν γρήγορες λύσεις αποτελεσματικές σε όλο τους το σώμα. Τι είναι το EMS? Πολύ απλά. Είναι ο σύγχρονος τρόπος να γυμνάζετε το σώμα σας γρήγορα και αποτελεσματικά, χωρίς βάρη, να χάνετε το περιττό βάρος, να βοηθήσετε το διαβήτη σας, να απαλλαγείτε από τους χρόνιους πόνους και το λουμπάγκο, να αντιμετωπίσετε τον προστάτη σας και την ακράτεια μη επεμβατικά, χωρίς να έρχεστε σε δύσκολη θέση και αμηχανία. Αν θέλετε να αποκαταστήσετε μυϊκούς τραυματισμούς και σύνδρομο κοιλιακών προσαγωγών, ό,τι ηλικία και αν έχετε, σε όποια φυσική κατάσταση και αν βρίσκεστε, η λύση υπάρχει και λέγεται Εφικτόν. Είμαστε η Εφικτόν και βρισκόμαστε στο Άργος Αργολίδας και στην Αθήνα. Ό,τι ηλικία και αν έχετε, σε όποια φυσική κατάσταση και αν βρίσκεστε, ακόμη και αν δεν έχετε γυμναστεί ποτέ, αν βάλετε στη ζωή σας 20 λεπτά ηλεκτρομυοδιέγερσης, θα αλλάξει η ζωή σας. Είμαστε έτοιμοι να σας βοηθήσουμε να βελτιστοποιήσετε την υγεία σας και να απαλλαγείτε από ό,τι σας προβληματίζει, αν είστε έτοιμοι κι εσείς και γνωρίζουμε ότι είστε. Ελάτε τώρα στην Εφικτόν και ξεκινήστε τις συνεδρίες σας. Το έχετε απόλυτα. Μαζί το κάνουμε Εφικτόν.